Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά Nolo Edition, σε μια σειρά που, όπως ξέρετε, φτιάχνουμε δροσερά κοκτέιλ καλοκαιρινά με ή χωρίς αλκοόλ. Και σήμερα θα έχουμε τη μάλα περουβιάνα για να φτιάξουμε 2 Nolo cocktails. Και θα με ρωτήσετε τι είναι η μάλα περουβιάνα, οπότε εγώ σας έχω φέρει έναν ειδικό, τον Φώτη. Έλα, Φώτη, έλα, μην τρέπεσαι. Γεια σου, Μιχάλη. Από τους 2 ιδιοκτήτες της μάλα περουβιάνα. Φώτη, δικό σου. Η μάλα περουβιάνα είναι φυσικός χυμός ντομάτας, χωρίς πρόσθετα συντηρητικά χρωστικές και έχουμε βγάλει τώρα 3 καινούριους κωδικούς. Τους έχω δει στην αγορά, καινούργια συσκευασία. Σωστά. 200 ml. Μάλα περουβιάνα Dread Red, ο οποίος είναι καθαρή ντομάτα. Μάλα περουβιάνα Dread Fire με spices, chili, ουσιαστικά μια καυτερή εκδοχή. Και μάλα περουβιάνα Dread Earth, κάτι πιο υγιεινό με ένα ιδιαίτερο γευστικό προφίλ. Ντομάτα, πατζάρι, μαύρο καρότο και βότανο. Το πρώτο κοκτέιλ που θα φτιάξουμε θα είναι το Northern Mushroom και θα χρησιμοποιήσουμε ποτήρι κουπ, στο οποίο θα έχουμε βάλει πούδρα βασιλομανίταρων γρεβενών στο ποτήρι από πριν και μετά θα το παγώσουμε. Και προσοχή, μη και δεν είναι βασιλομανίταρα γρεβενών και είναι κάποιας άλλης περιοχής. Η διαδικασία μας θα είναι shake, οπότε παγώνουμε το shaker μας, 45 ml πίσκο, 25 ml μάλα περουβιάνα red, 35 ml σιρόπι μανιταριών, 20 ml φρέσκο lime και 20 ml metal gel. Ένα ντασταμπάσκο, μία πρέζα αλάτι και 4 με 5 φυλαδιόσμου. Κάνουμε πρώτα shake χωρίς πάγο για να ομογενοποιηθεί το metal gel. Αφού έχει ομογενοποιηθεί το μείγμα, βάζουμε καινούριο πάγο στο shaker μας και ξεκινάμε το νέο shake. Το κουπ μας έχει παγώσει, είναι έτοιμο. Κάνουμε εννοείται fine straining με όλα αυτά που έχουμε βάλει μέσα στο κοκτέιλ. Η γαρνιτούρα μας είναι η πούδρα από βασιλομανίταρα γρεβενών που έχουμε βάλει από την αρχή της παρασκευής του κοκτέιλ μας και το Northern Mushroom είναι έτοιμο. Και θέλω να σε ρωτήσω, Φώτη, να πάω στο δεύτερο που είναι χωρίς αλκοόλ. Ξεκινάω. Ξεκινάς, φεύγω να σου ετοιμάσω και κάτι που θα συνοδεύσουμε το δεύτερο κοκτέιλ. Τι θέλει να μας ετοιμάσει ο Φώτης αυτή τη φορά? Επόμενο κοκτέιλ θα είναι το Earth Fruits και δεν θα περιέχει αλκοόλ. Παίρνουμε ένα παγωμένο highball, 150 ml μάλα περουβιάνα Dread Earth, 25 ml φυσικό χυμό πορτοκάλι, 10 ml ginger sour, ανακατεύουμε το προϊόν μας και θα προσθέσουμε το πάγο μας. Η γαρνιτούρα μας θα είναι wedge πορτοκαλιού και μια sexy κορυφιδιώτη. Και τι έφτιαξες εδώ όσο εγώ έφτιαχνα το Dread Earth? Ουσιαστικά φτιάξαμε ένα πιάτο για να συνοδέψουμε το κοκτέιλ που έφτιαξες. Είναι μια φρουτοσαλάτα με σορμπέ από raspberry, εντελώς βρώσιμο, τρώγονται μέχρι και τα βραχάκια. Δεν έχω λόγια και άρα αποδεικνύουμε ότι υπάρχουν κοκτέιλ με ντομάτα και εκτός από το Bloody Mary. Εννοείται ότι υπάρχουν άπειροι συνδυασμοί και μπορούμε να κάνουμε συνταγές κοκτέιλ που δεν έχουν καμία σχέση με το Bloody Mary. Η ντομάτα είναι φρούτο, τη διαχειριζόμαστε ως φρούτο και μπορούμε να κάνουμε άπειρους συνδυασμούς. Οπότε να πούμε ότι η κατηγορία αυτή που εντάσσονται τα μάλα περουβιάνα, η νέα κατηγορία αυτή Dreads, ουσιαστικά προέρχεται από το συνδυασμό δύο λέξεων Drinkade, πίνω και τρώω. Σημαντικό είναι να γνωρίζουμε ότι ο συνδυασμός του πίνω και τρώω κάτι είναι το ιδανικό. Έτσι λοιπόν, με αυτόν τον πρωτότυπο τρόπο λύγουμε αυτό το 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά Nolo Edition. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Φώτη που ήταν εδώ μαζί μας και τη μάλα περουβιάνα. Εγώ ευχαριστώ, Μιχάλη. Και εμείς ευχαριστούμε εννοείται πιο πολύ και μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά. Τσάου! Γεια σας.